Καλησπέρα. J-Fields Gaming εδώ. Ξανά. Με Forza Horizon 5. Δεν ξέρω κατά πόσο βοηθάει αυτό, άμα το λέω, αλλά εντάξει. Έχουμε εδώ πέρα αρκετά πράγματα να κάνουμε. Έχω λάβει πρόσκληση για το Panther, το οποίο αυτό Panther, από ό,τι έχω καταλάβει, δεν ξέρω κατά πόσο είναι σωστός, μπορείς να πάρεις και να κάνεις διάφορα πράγματα με άλλους ανθρώπους. Βέβαια, λοιπόν, κοιτάξτε, αυτά είναι τα αυτοκίνητα που έχω ξεχάσει να κάνω tour, βέβαια, που αυτό είναι κακό, αλλά οκ. Λοιπόν, αυτά είναι τα αυτοκίνητα που έχουμε μέχρι στιγμής. Έχω troll, κανονικά, supercars, ό,τι υπάρχει. Αυτό μακριά από τα αγαπημένα, και αυτό το έχω δει, έχει περάσει από τον αύπλιο, εντάξει, οκ, είναι καλό. Αυτά είναι, όταν βλέπετε 6 κατηγορίας, τα έχω αγοράσει πρόσφατα και τα έχω κάνει. Λοιπόν, επειδή κάποιοι αναρωτιέστε πως βγάζω λεφτά, είναι λογικό, απλά κάνω διάφορες ρουλέτες και επειδή είμαι τόσο τυχεράκιας, απλά πετυχαίνω. Του πάνω dent αυτοκίνητο, όποιος βλέπει πάνω dent να το ξέρει. Το Fast and Furious, η ταινία του Paul Walker, το Nissan. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο καμπάνι, καμπάνι, που το βρήκα. Επίσης από το Paul Walker, από το Fast and Furious, και έχω και διάφορα άλλα. Οπότε, για να αρχίσουμε, πώς θα πάμε? Πάμε με Pagani. Το έχω σκεφτεί. Άμα πάμε με Pagani, νομίζω πως θα είμαστε πολύ καλά. Σχετικά. Τώρα, λοιπόν, έχω αφήσει έναν αγώνα στη μέση. Βασικά, το ξέρουν αρκετοί άνθρωποι, όπως ο φίλος μου Ευθύμης, ο οποίος είχε έρθει και με για να παίζω, ενώ κανονικά έχουμε τέτοιο. Όχι ρε, πέτυχα. BMW. Είναι BMW. Άσε το καλό σου. Λοιπόν, ένας λόγος πως βγάζω λεφτά. Πρώτος τρόπος. Το είδατε. Λοιπόν, κινέζικα τυχερά αυτοκίνητα. Fast X. Αυτό το θέλω το τέτοιο, αλλά εντάξει, θέλω αυτό εδώ πέρα, γιατί έχει, ας πούμε, κοιτάξτε εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα το έχω προσπαθήσει να το φτιάξει, το έχω, αλλά είναι Dodge Charger και είναι Fast X. Δηλαδή, ας πούμε, αυτό το έχει ο Momoa, ο Jason Momoa, και αυτό επίσης το έχει ο Jason Momoa. Αυτό δεν θυμάμαι αν το ισχύει. Αυτό το είχε επίσης ο Jason Momoa όταν έκανε τη τέτοια, την καταγραφή. Τι είναι αυτά, αυτά είναι κινέζικα. Ναι, ας πούμε, πρέπει να πάρεις αυτό το puzzle, να πάρεις το κινέζικο. Δεν μ' αρέσουν γενικά τα πολύ κινέζικα, γιατί μας πάνε τα νεύρα. Οπότε, αυτό το έχω. Πού το έχω? Το έχω, λέει. Πού το έχω αυτό? Πω, κάτσε, περίμενε. Γιατί βρίσκω αυτοκίνητα τα οποία έχω, ενώ δεν τα έχω. Έλα Χριστέ και Απόστολε, τι είναι αυτά? Πού τα έχω όλα αυτά? Συγγνώμη, έχω Hennessy Venom με αυτό το πράγμα και δεν το έχω. What? Πρέπει να πάω market. Συλλογή αυτοκινήτων. Αυτό θα μας σώσει κάτι. Πάμε από την αρχή. Έχω αυτά τα ξέρω ότι τα έχω. Το ξέρω, αυτά τα ξέρω ότι τα έχω. Το ξέρω. Τα έχω, ωραία. Τα έχω αυτά. Τα έχω. Ξεκλείδωμα βραβείο. Συλλογή 17 περισσότερων BMW. Όχι. Δεν το έχω. Τώρα το ξέρω, έχω Divo. Την έχω την Divo, έχω δύο βασικά. Έχω, τα έχω αυτά, τα έχω. Το έχω. Τα έχω, όλα αυτά τα έχω, είναι μέσα στο γκαράζ. Υπάρχουν, τα έχω δει. Δεν το έχω ποτέ. Πραγματικά δεν το έχω. Δεν το κάνω. Με την καμία, βασικά παίζει να το έχω αυτό, δεν θυμάμαι.
Εντάξει, τα drifts τα έχω. Το έχω. Ωραία, το έχω. Το έχω και αυτό. Και αυτό. Και αυτά. Και αυτό επίσης το έχω. Και αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Και αυτά. Και αυτό. Την έχω, δεν τη θέλω. Δεν μ' αρέσει. Πώς το λένε. Δεν μ' αρέσει αυτή. Αυτή είναι λίγο φυσικατούλα. Εντάξει. Τα έχω. Όλα αυτά τα έχω. Τα έχω. Υπάρχουν. Είναι ζωντανά. Τέλος πάντων. Υπάρχουν. Τέλος πάντων. Πού τα έχω αυτά. Τα έχω πάρει αυτά. Έχω εγώ τέτοια Mazda. Αυτό το έχω. Το ξέρω. Είναι του πάνω. Δεν τα έχω αυτά. Αυτό το έχω. Και επίσης αυτό το έχω. Το σπίτι. Αχα. Πού τα βρίσκω αυτά. Το παιχνίδι γενικά είναι τρελό ή είναι τρελό. Δεν υπάρχει πίσω. Πώς γίνεται να έχω πάρει τα ίδια αυτοκίνητα 500 φορές. Εντάξει. Αυτό το έχω. Πού το έχω. Κάτσε μπερδεύτηκα. Την μπαγκάνη την έχω. Όπα. Σίγουρα το έχω αυτό. Αυτό το έχω. Εντάξει. Το έχω δει. Εντάξει, ωραία. Και αυτά τα έχω δει. Sorry για τη μικρή σχετικά διακοπή, αλλά τι να κάνουμε, νοιάζονται αυτοί οι άνθρωποι για μένα πάλι. Λοιπόν, έχω δει ότι έχω αυτοκίνητα τα οποία δεν έχω κάνει claim. Πρέπει να πάω να τα κάνω claim αναγκαστικά. Γιατί τελείως θα φύγουνε, μάλλον. Ξέρω εγώ. Λοιπόν. Τι πατιέται. Ποιος πατάει τι πατιέται. Είτε κάτι. Κάτσε για την μπάγκερ. Ναι, εμένα μου πατιέται κάτι μου πατιέται. Δεν ξέρω τι τα controls γάμω. Κολλάει το παιχνίδι, ξέρω. Τι? Ωχ, το γλίτωσα φίλε. Βλέπω την τύλα μου. Ρε. Τι μου πατιέται γάμο το.
ξαναπατάω όλα. Τα ξαναπατάω όλα. Δεν θέλει. Δεν θέλει σήμερα. Όχι. Έλα, δούλεψε κάτι. Όπα, να έτσι. Έτσι καλέρι. Okay, Jonathan. You've just challenged a driver to a head-to-head. Το γλίτωσα! Έλα, φίλε. Πάμε σε μια δεξίωση βασικά εδώ πέρα, η οποία θα πάμε στο Wilds, στο Horizon Wilds εδώ πέρα. Δεν της ίσως. Κάποιο άλλο ίσως. Κάποιο πόσε, κάτι, κάτι στα φρένα. Παγκάνι, εκεί παίρνει καλύτερα. Στον εκεί που λέγεις, δεν είναι μπροστά, δεν είναι τι παγκάνι ρε φίλε. Δεν είναι παγκάνι, είναι και πετάει. Όπα αδερφέ μου. Φίλε, αφήνεις πράγματα πίσω ρε. That's 400 meters. Turn left. Arrived at your destination. Θα το αλλάξω τη μονιέρα. Πού είναι το καλό εδώ τώρα? Άνατα! Το βρήκα. Ωραία. Είμαστε ok.
Ω, βλέπω τα πεντάλια. Ωραία. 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 Τι είναι αυτό, Αλφα Ρωμαίο? Παιδιά, συγγνώμη, αλλά μην πάρετε ποτέ Αλφα Ρωμαίο. Άμα το φέρετε για κάτι μικρό, για πραγματάκια, ναι. Αλλά αυτό είναι ασήμια, φίλε. Πάρε ένα Audi. Δεν θες Audi? Πάρε BMW. Δεν θες BMW? Πάρε Volkswagen. Δεν θες Volkswagen? Πάρε Opel, ξέρω. Υπάρχουν καλύτερα αυτά. Τα Cupra αυτά που έχουν βγει τώρα είναι πολύ καλά. Ας πούμε, άμα θέλεις να πάρεις τέτοιο. Αλλά εγώ γενικά δεν λέω για άλλα πράγματα. Λοιπόν, μου λέει ότι έχω κάποιο αυτοκίνητο όμως. Αλλά αυτό δεν είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι κάποιο άλλο πιο πίσω. Μάλλον έχω πιο πίσω αυτοκίνητα. Οπότε θα κοιτάω να έχει αυτό που λέει Σασανίκη. Άμα πάρω στο Σασανίκη αυτό, μπορώ να το κατεβάσω. Άμα το κατεβάσω σημαίνει ότι άρα το έχω. Φιλικό Σασανίκη. Φιλικό Σασανίκη και το έχω σκατά. Μπράβο. Φτιάξω το παιχνίδι, φίλε. Μονίκη, το ξέρω. Το έχω πάρει. Νομίζω το έχω πάρει. Ξέρω εγώ. Πάω πιο πίσω βασικά, σε έκανα αυτό. Όπα. Πάω, ναι, να πάω πιο πίσω. Σε έκανα ένα όμως. Ωραία, αρχίζουμε. Δεν νομίζω να έχω κάτι άλλο. Δεν νομίζω να έχω κάποιο. Έχω ένα... Λέει ότι έχω ένα... Αυτό. Κάτι τέτοιο. Ποιο έχω τώρα? Lamborghini. Λοιπόν, ακούστε. 1, 2, 3, 4. Αυτό και αυτό είναι από άλλο pass. Δεν μπορώ να τα πάρω. Αλλά άμα μπορώ... Να πούμε, αυτό το έχω. Ξέρω. The fuck. Δεν ξέρω γιατί το έχω. Απλά το έχω. Αυτά τα κινέζικα που έχουν εκεί τώρα. Δεν μου αρέσουν καθόλου. Μαζεράτι. Έχεις βάλει μαζεράτι. Ας περίμενε. Αυτό είναι μαζεράτι. Μου αρέσει. Δεν εγκρίνω με τη γυμνή. Μακλάρεν σένα. Φουλ τέλειο. Το παίρνεις, πας σπίτι και το πας εκεί που ξέρεις. Στον γκαράζ. Σε έκθεση. Για έκθεση είναι το παιδί. Μακάρεν σένα από εκεί. Τι λέει? Παγκάνι. Σας είπα, αυτό το παγκάνι που έχω. Λέγε. Αυτό. Ίσως. Αυτό ίσως. Αυτό το πέρα. Αυτό το Hawaii του 22. Τέλος πάντων. Porsche. Λοιπόν, αυτό είναι ό,τι πιο σπασμένο Porsche υπάρχει. Δεν το έχω πάρει, αλλά θα το πάρω. Κάτσε, πόσα λεφτά έχω? Θα το πάρω. Μετά Cayenne. Αυτό είναι Cayenne. Αυτό είναι Cayman. Αυτό είναι Pamena. Το Pamena δεν μ' αρέσει. Το Pamena είναι άσχημο. Δεν μ' αρέσει. Δεν έχω κανένα σπορτ όμως. Έχω αυτό το κόκκινο. Πού είναι το κόκκινο αυτό? Υπάρχει αυτό. Αυτό. Δεν είναι σπορτ τόσο πολύ. Αυτό. Όχι. Αυτό. Καύλα. Όταν σας το λέω κανονικά καύλα. Όταν λέω καύλα εννοώ καύλα. Αυτό. Ας πάει τούμπανο. Αυτό. Τούμπανο. Λοιπόν, πάμε να βρούμε μισό με τίποτα άλλο που μας έχουν πάρει. Δεν βλακείς είναι αυτά. 9,9 επιτάχυνση. Αυτό είναι καλύτερο από αυτό. Αν εκεί πάλι φαίνεται πιο ακριβό. Ναι. Κάτσε. Αυτό δεν είναι που είχα παίξει μια φορά. Αυτό. Ναι, αυτό είναι. Λοιπόν, να ακούσετε, παιδιά. Αυτό είναι το πιο τέλειο αυτοκίνητο να έχεις πάρει. Μιλάμε.
Δεν θα το πάρω γιατί δεν είμαι εκατομμυριούχος. Βασικά είμαι, αλλά δεν αξίζω γιατί δεν μπορώ να το πάρω το έτσι. Οπότε αυτό το είχε πάρει πάνω αυτό. Εντάξει, και θα το έχω και δεν θα το πάρω με την καμία. Λοιπόν, αυτά είναι τα καινούργια στις βλακίες που είδαμε. Αυτά είναι τα Fastex. Αυτά είναι τα Fastex. Και σου λέει ότι δεν μπορείς να τα πάρεις γιατί δεν έχεις το πάσο. Δεν θέλω ρε φίλε εγώ να παίρνω πάσο και πάσο και πάσο, μη σε πάσο. Πρέπει να κάνουμε μια καλή αγορά. Λοιπόν, θα πάρουμε αυτό που θα αποφάσουμε. Θα δώσουμε λεφτά για να πάρουμε αυτό το σκατούλι το οποίο περνάει για 8 το άλλο, αλλά χεστήκαμε. Παλιά φράγκος θα μείνει. Φτούς σου για. Κάποιος να μην έχω φτιάξει το παγκάτι. Ναι, δεν έχω φτιάξει. Όχι, το έχω φτιάξει. Αφού είναι 6.900. Το έχω φτιάξει κιόλας και πάει και χάλια. Δεν μπορώ. Γιατί μου το κάνεις αυτό ζωή. Θα πεθάνω πριν την ώρα μου. Δεν να φτιάξουμε αυτό. Καλό είναι 500 γέλικα κάνει. Μέσα τα δώσαμε που τα δώσαμε να τα φτιάξουμε. Δεν πάρουμε την Porsche. Δεν ξέρω. Νομίζω πως άμα πάρουμε την Porsche θα χαρούμε πολύ θα λαχίστα. Porsche! Porsche. Θα περνάω γρήγορα φανταστικά. Πεθαίνω. Τι είναι αυτές οι μάγκες. Άντε πως και συμφίσεις γιατί πρέπει να είσαι τόσο μακριά να βλέπω τέτοιες βλακίες και τόσα καλά πράγματα. Ναι, σε αγόρι μου, κατάλαβα. Ο ανταγωνισμός. Αυτή κάνει 150. Αυτή κάνει 255. Νομίζω πως βρήκαμε την επόμενη αγάπη μας. Πως κάνει 315 αυτή. Αυτή συμφέρει. Αυτή δεν συμφέρει. Γιατί να πληρώσω ας πούμε 20.000 παραπάνω για να πάρω αυτήν. Ενώ έχει πολύ καλή επιτάχυνση. Αυτό έχει καλύτερα stats. Αυτό θα πάρω. Έχει καλύτερα stats. Λοιπόν, ένα ωραίο χρώμα ρε φίλε. Μην παίρνω κανένα. Μην πρέπει να φτιάχνω ρε φίλε. Τι 2 ώρες. Τι είναι αυτά ρε. Black and red. Black and red V3. Πρέπει να το δούμε το σχέδιο πως είναι. Γιατί οι κάμερες. Τι είναι αυτό. Τι έχει φτιάξει ο άνθρωπος. Πρέπει να βγει αυτό. Ναι, δεν τίποτα. Νομίζω πως θα πρέπει να πάρω αυτό το δεύτερο. Αυτό. Πιο ωραίο. Αγορά. Let's go. Το πήραμε. Γιούπι. Μη σε ούσα. Yeah. Νομίζω είμαστε καλά. Δεν το πάω να το κάνω. Αυτό άμα φτάσει 6.999 δεν ενδιαφέρομαι.
φορδό. Το βασιλιακό. Καλά, χαίστηκα για τα λεφτά. Το θέμα δεν είναι τα λεφτά, έχουμε ακόμα 290. Τραγικό. Φλογίδια πετάει, μ' αρέσει και πετάει. Φίλε, πετάει τα μάξι, τα μάξι πετάει, τα μάξι πετάει. Λοιπόν, μη βάζετε ποτέ αυτό, γιατί θα σας το κάνει το αυτοκίνητο σκατά. Δίνει βέβαια, αλλά δεν θες και αυτό. Μόνο βάλει. Λοιπόν, να δω να έχουμε αναλογία τεχνικής πλήρους εξάρτησης. Αχα. Θα βάλουμε αυτό. Τα σπορ είναι τα πιο καλά γενικά. Και λάστιχα που βάλουμε τα slick για να, γιατί θα είναι drift τα μάξι, full σπορ, μιλάμε, η αεροτομή του είναι full τελεία. Τι έκανε ρε ο άνθρωπος ρε? Τι έχουνε κάνει γενικά στο φως εδώ πέρα, οι άνθρωποι είναι τρελοί ρε. Τι φτιάξανε ρε? Ο Χριστός και Απόστολος. Με κόκκινος το κάνει μαύρο και δεν πω. Τι είναι αυτά, πρέπει να δούμε ένα καλό. Νομίζω αυτό θα βάλει το σπαθμό. Δεν δίνει κάτι βασικά αυτά, άμα μεγαλώσεις τη ζάντα δεν σου δίνει και πολλά. Ενώ αυτό νομίζω στο ζωγράφιο 5. Πρώτα αυτή και έχει εκεί και αυτή είναι το φόρο. Το Forza ρε φίλε, είναι φίλο ρε. Πώς να κάνει κάτι. Μειώνει τις αποδόσεις. Αυτό τα κάνει πιο ωραία. Oh my god. Αυτό είναι το πιο φικ πράγμα που έχω δει στη ζωή μου. Πάμε καλά. Το κάνω. Όχι. Σκαπέλω. Ναι. Όχι. Nope. Συνεχίζει να βλέπει. Μου πω ότι κάτι κάνει, κάποια αλλαγή κάνει πάνω στα... Ναι, το είπα, κάνει αλλαγές εδώ πέρα. Αυτό το ταχύτητα με αυτό. Εδώ πέρα αυτό. Και έχω στόκ. Τι διαγώνες για πορείες. Οπότε πιστεύω πως είμαστε εντάξει. 97 χιλιάρικα. Είμαι φτωχός. Είμαι φτωχός. Και την παίρνουμε και στη συλλογή μας. Και... θέλω να ακούσω λίγο ήχο.
Κάτι έδωσε αυτός ο τρένος. Turn around when it is safe to do so. Εντάξει, γύρω. Meters. Turn left. You have arrived at your destination. Έσασα. Α, τράκαρα, οκ. Έλα, δώσε μου κάτι. Άμα δεν μπει ακριβό βόρειο είναι. Wow, that's generous. Well, just the spirit of Horizon, isn't it? Shall we send a thank you? Τι είναι για να στο πω άμα θα σας στείλω πίσω. Δεν θα στείλω. Το πάρεις πίσω έτσι όπως είναι, φίλε. Έτσι όπως είναι το παίρνεις πίσω, χέστηκα. Εγώ δεν είμαι κορό εδώ. Φύγε. Πούντο. Πούντο. Πού τη βλακεία. Ένα πολύ βλακεία. Πού είσαι. Πού είναι αυτή η βλακεία. Να. Να. Αυτό. Τι είναι αυτό. Κάτσε. Περίμενε. Τι είναι αυτό. Αυτό όχι. Όχι αυτό είναι καλό. Τι είναι αυτό. Για πες μου σε παρακαλώ. Αυτό κάνει 20.000. Ευχαριστώ. Έλα! Μπράβο! Τα πήρα πίσω! Παπούτσια! Παπούτσια! Πάω να πεθάνω. Ρε μπρο! Παπούτσια βρήκες ρε! Turn around when it is safe to do so. In 100 meters, turn right. Εντάξει, πέρασε το παγκάνι, άντε χέσου. Άντε χέσου. Άμα περνάει αυτό το παγκάνι θα ξεφύγει. Συνεχίζω ακόμα την πορεία. Turn around when it is safe to do so.
to do so. Recalculating route. In 200 meters, turn right. Sharp left. Turn sharp left. In 200 meters, turn sharp right. Turn sharp right. At the roundabout, take the second exit. Turn around, and it is safe to do so. In 400 meters, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination.
Και η Pagani, η οποία είναι πολύ καλύτερη εταιρεία από το Porsche για λεγόμενα δασκάλα, δεν έφτασε καν στο 300 εμείς και 400 meters. Turn sharp left. Jump. Jump. Ωραία Γιώργη, πώς το πήγε. Εντάξει, το είδαμε και αυτό. Τα λοιπόν για σήμερα. Τα λέμε